Αγγελική! Έλα, τι έγινε? Οι από πάνω παντρεύονται! Αχ, μπράβο, η ώρα η καλή! Άντε και στα δικά σου, Βασιλικούλα μου! Ευχαριστώ. Καλή, αυτοί δεν είχαν χωρίσει. Καλά, οι χωρίσανε τα ξαναβρήκανε τώρα. Α, τι να σου πω, και εγώ αν δεν τους δώσω την εκκλησία δεν το πολύ πιστεύω. Μωρέ, εγώ ξέρω ότι πιο γρήγορα θα παντρευτούν οι γκέι παρά αυτοί. Ντρέπομαι, ρε, γιατί μου το κάνεις αυτό? Γιατί πρέπει να γίνει. Ρε, καλό στη θύρα 23. Κοίτα, Αποστολή, θέλω να σου ξεκαθαρίσω κάτι. Εγώ και ο Μάρκος δεν είμαστε γκέι. Ελάτε, ρε, εσείς ελάτε, αφού η κρεβατοκάμαρά μου είναι πάνω από τη δική σας, ρε. Ελάτε τώρα. Ωραία, οπότε διορθώνω και θέλω να σου πω ότι είμαστε γκέι, αλλά αυτό είναι δική μας υπόθεση και κανένας άλλου. Συμφωνώ. Συμφωνώ, λέω, ρε παιδί μου, συμφωνώ. Και την Κυριακή έχει μάτσε. Πίτσες, μπύρες, χαμός. Ναι, ρε, θα τα πούμε τότε. Άντε, καλήτα. Καλή, να είσαι καλά. Γεια σας, ρε παιδιά. Μπράβο, ρε. Μ' αρέσει που το χειρίστηκες έτσι δυναμικά. Να σου πω τώρα, πάμε για κανένα ποτάκι, έτσι. Όχι, πάμε κάτω στο σπίτι. Θα δείξει σχόλια για το χθεσινό αγώνα, θα δείξει και τα γκολ. Σοβαρά μιλάς? Ναι. Έλα, ρε, δεν το πιστεύω. Γιατί ρε εσύ, το ποδόσφαιρο έχει κάτι.